μαζευτεί για πρώτη φορά το 1976. Το γήπεδο είναι κάτω χώμα, πέτρα μπορώ να πω. Πριν από κάθε αγώνα βγάζαμε τα μποτσαλάκια για να μπορέσουμε να κάνουμε τον αγώνα μας. Στα γλυκά νερά τα βγάζετε, ξέρετε ότι ο Καλκαντέρα, ο Ιβ Τριαντάφυλλος, ο Αργυρούδης και ο Λοσάντα το 1974 πήγαιναν στα επαρχιακά γήπεδα, Σέρρες και διάφορα και παίζανε σε αντίστοιχα γήπεδα Μεγαλοπύλη. Έτσι ακριβώς. Και μάλιστα θέλω να πω κάτι για την ομάδα, η οποία ιδρύθηκε το 1977 από μία ιδέα του τότε Δημάρχου κύριου Κατσίκη Θεόδωρου και μετέπειτα βουλευτή και ενός κατοίκου των Γλυκών Νερών. Εδώ τι εποχή εδώ είναι πάλι το 1976. Πάλι το 1976. Και αυτή το ίδιο είναι. Και αυτή το ίδιο, αλλά εδώ δείχνει και το πρώτο συμβούλιο που ήταν του ΑΟ Γλυκών Νερών. Έγινε πολύ έτσι ιστορική φωτογραφία. Είναι κάτω οι κύριοι κάτω, με τον κύριο Στάμου, τον κύριο Κορτέση, τον κύριο Τσέρτο, τον πατέρα του Ευγένη. Ο φίλος μου Ευγένης, ο φίλος, τον κύριο Αντρίκου. Και πιάσανε μια ιδέα για να φτιάξουν τα γλυκά νερά και μας μαζέψανε από τις αλάνες. Πρόλαβα την αλάνα που είχαμε στη γειτονιά μας και μαζευόμαστε εκεί πέρα κάθε Σαββατοκύριακο να κλωτσάμε. Και είπαν το 1976 ότι θα γίνει μια ομάδα. Μας πήγανε στο βουνό, το είδαμε και λέει εδώ μετά από κάνα χρόνο θα παίζετε μπάλα. Και όντως έγινε αυτό το έργο. Εξαιρετικό γήπεδο όταν είχαμε και παίξαμε. Εντάξει, το κυριότερο όμως, φίλε μου Γιάννη Ευσταθίου, είναι αυτό που κάνετε και μαζεύετε τα 300 παιδιά, φίλε μου. Έτσι ακριβώς. Εδώ είναι όλα τα λεπτά του κόσμου. Εδώ πάνω θέλω μόνοι σας, από την τσέπη σας, από το ιστέρημά σας. Θέλω να πω κάτι για τις ακαδημίες, διότι γίνεται ένα σοβαρό έργο εδώ και 4 χρόνια στις ακαδημίες και είναι μόνο με το μεράκι των γονιών της διοίκησης. Δεν έχουμε από πουθενά αλλού άλλη βοήθεια. Δυστυχώς. Ακόμα και το γήπεδο, το χόρτο, το φτιάχνουμε μόνοι μας, με δικά μας λεφτά. Και θέλω να πω τουλάχιστον στον δήμαρχό μας τώρα, όσο μπορεί να βοηθήσει, να κοιτάξει και λίγο την ομάδα. Μακάρι, μακάρι. Γιατί, εντάξει, υπάρχει πρόβλημα. Μακάρι. Εδώ μου έχει ο Στάθης ο Νικολαίδης εκπληκτικό υλικό. Για δείξε μου καλαμάκι τώρα. Λοιπόν, θα σας δείξω φωτογραφίες, αλλά θα ήθελα να πω και 2 λόγια σχετικά με τις δραστηριότητες των παλεμάχων της ομάδας μας. Καταρχάς, την ομάδα τη φτιάξαμε, βρισκόμαστε οι παλιοί φίλοι και παρέα όπως όλοι μας. Γι' αυτό ακριβώς. Βοήθεια και αλληλεγγύη όπως όλοι. Η ομάδα μας δίνει συνεχώς αγώνες για φιλανθρωπικούς σκοπούς, για ορφανοτροφία, για άτομα τα οποία έχουν πρόβλημα επιβίωσης και ειδικά στον καιρό μας είναι πολλά αυτά. Η πολιτεία δεν υπάρχει πουθενά σε αυτές τις προσπάθειες. Είναι καλός μου φίλος ο Ραπανάκης ο Παντελής. Βεβαίως, ο Παντελής ο Ραπανάκης είναι πρωτεργάτης, είναι φίλος μου, είναι φίλος μας, παίζει και μαζί μας. Ο Θάνος Ορφανός βοηθάει όσο μπορεί ο Δήμαρχος. Καλό παιδί. Είναι εξαιρετικό παιδί. Βέβαια, του έχουν στερήσει από ό,τι μας λέει αυτός πάρα πολλά. Μας έχουν στερήσει λοιπόν ταυτόχρονα για την αλυσίδα. Το θέμα είναι ξεκίνησα στην αρχή, παρένθεση, ξεκίνησα στην αρχή. Λέγοντας ότι έγιναν 62 κλοπές στα σπίτια, μπήκαν μέσα, χτύπησαν τον κόσμο, στο περίπτερο, στο βενζινάδικο, στο ψιλικατζίδικο, στο αυτοκίνητο. Δεν ξέρω πώς εξαφανίζονται τόσα αυτοκίνητα κάθε μέρα και πού πηγαίνουν, χωρίς να βγάζει κανένα άκρη. Απ' την άλλη σου τα παίρνουν τα χρήματά σου μέσω της ΔΕΗ, μέσω της αλληλεγγύης, μέσω οτιδήποτε. Και είναι άδεια μονίμως τα ταμεία. Ένα απίστευτο πράγμα. Ένα απίστευτο πράγμα. Προχώρα Στάθη μου να πούμε μετά γιατί... Τέλος πάντων, οι καταγγελίες είναι πολλές για την πολιτεία. Εντάξει, τώρα όλοι τα ίδια λέμε, αλλά ποτέ δεν ακούγεται κανείς. Ναι, εγώ θα τα λέω εδώ πέρα γιατί ο αθλητισμός παράλληλα είναι με όλα αυτά. Είμαστε μέσα στην κοινωνία, αγαπητοί φίλοι, έτσι. Και δεν μπορεί να φεύγεις από εδώ και να σε βαράει άλλο στον δρόμο και να σου παίρνει το πορτοφόλι. Λοιπόν, έχω φέρει εδώ μια ιστορική φωτογραφία της ομάδος μας. Είναι η χρονιά του 1985 που ανεβήκαμε στη Δέλτα Εθνική. Περάσατε από αυτή την ταλαιπωρία, αλλά περάσαμε την ταλαιπωρία. Το έχει σαν παράσημο, ξέρεις. Βεβαίως. Είναι το γήπεδο με χώμα, όπως βλέπετε. Το ιστορικό γήπεδο του Καλαμακίου, στο αεροδρόμιο. Βέβαια τώρα δεν είναι. Να σου πω, θυμάται ο κόσμος τώρα και τα ευχαριστιέται. Πέταγε το αεροπλάνο και βγαίναν τα καυσαέρια
Και μπορούσαν να παίρνουν και την μπάλα. Έπαιρναν την μπάλα. Θυμάσαι, βεβαίως. η εξάτμιση των αεροπλάνων. Μα ξαπλώναμε κάτω για να. Πες το να τα ακούσει ο κόσμος. Ξαπλώναμε κάτω βέβαια για να μην μας πάρει και εμάς η δύναμη από τις τουρμπίνες των αεροπλάνων. Οι πέτρες φεύγανε σύννεφο βέβαια. Τέλος πάντων ήταν. Το ιστορικό γήπεδο. Το ιστορικό γήπεδο προσπαθήσαμε να το φτιάξουμε τώρα. Έχουμε βάλει προβολής με τη βοήθεια του κ. Αλευρή της Καλυθέας και τον ευχαριστούμε. Και κατόπιν πρωτοβουλίων των παλεμάχων αποκλειστικά. Βεβαίως. Εξαιρετικός κύριος. Βεβαίως, του δώσαμε βέβαια το γήπεδο και κάνει προπόνηση. Αλλά με πρωτοβουλίες των παλεμάχων και μόνο και του πρώην δήμαρχου του κ. Ματζουράνη, καταφέραμε και βάλαμε τις προβολές στο γήπεδο μας. Ο κύριος Ματζουράνης, εξαιρετικός κύριος επίσης. Εξαιρετικός. Ο Κώστας, Ο Κώστας Ματζουράνης. Η κυρία Ντεκόη, ήταν εκεί η κυρία Ντεκόη, η Μέρη. Η κυρία Μέρη. Λοιπόν, εδώ είναι μια φωτογραφία, εμείς κάνουμε, σας είπα, και ταξίδια στο εξωτερικό συχνά. Εδώ είναι μια φωτογραφία από την Ελβετία που έχουμε πάει για ένα τουρνουά μεταξύ των παλεμάχων. Και βέβαια το σαρώσαμε, το πήραμε για αυτό το τουρνουά. Εδώ είναι μια φωτογραφία πάλι των παλεμάχων. Πες μου δύο-τρεις παίχτες έχεις στο φίλο μου, το Σεραφίδη. Ο Χάρης Σεραφίδης είναι η μορφή και η ιστορία μας. Είναι ένα παιδί εκπληκτικό και έπαιξε μεγάλη μπάλα στο εθνικό βέβαια και στον Ιωνικό. Έχουν περάσει και άλλοι πολύ καλοί παίχτες, έχουν κάνει μεταγραφές σε μεγάλες ομάδες. Ο Γεωργαντίδης και τα άλλα. Ο Γεωργαντίδης, ο Βελής, ο Αγγελαδάρης, ο Γιάννης. Και εδώ είναι μια ιστορική φωτογραφία, την οποία τη βγάλαμε πριν από 3 χρόνια περίπου. Είναι με το θρυλικό το Μίμη τον Παπαϊωάννου, εγώ, ο Μιχάλης ο Σιμπιδαλάς και ο θρυλικός Στέλιος Σεραφίδης, πρωτοφύλακας της ΑΕΚ. Θα έλεγα ότι θα έχεις και καμία από τη χειμωνιάτικη που βγάλαμε μαζί. Θα ήθελα να συμπληρώσω ότι αυτή τη στιγμή δραστηριοποιήσουμε με 200 παιδιά στις ακαδημίες μας, της Νίκης Αλήμου πλέον, γιατί ασχολούμαι με αυτή την ομάδα τώρα αυτή τη στιγμή, και καλούμε σας, σας κάνω και μία πρόταση, η επόμενη ή μεθεπόμενη, μία από τις επόμενες εκπομπές, να κάνουμε μία εκπομπή η οποία θα περιλαμβάνει την προσπάθεια των παλεμάχων και παλαιών προπονητών ταυτόχρονα με τις ακαδημίες. Να φέρουμε και τα παιδάκια. Ακριβώς. Να φέρουμε εδώ λοιπόν και τα παιδιά, να πούν και αυτοί. Κύριε Ρίζο, θα είναι πολύ ωραίο αυτό. Θα είναι ωραίο. Δηλαδή να έχει τον πιτσιρίκο εδώ μαζί του. Για να δείτε και τα προβλήματα που τα ίδια τα παιδιά θα σας τα πούνε για να καταλάβετε ότι τα παιδιά δεν λένε ποτέ τα πράγματα. Κάνετε έργο μεγάλο. Για να δω φωτογραφίες από το φίλο μου. Για πες μου κάτι. Μου έχεις μήπως καμιά φωτογραφία από τον εθνικό έτσι να δακρύσει λίγος κόσμος εδώ κοντά στην Καστέλα. Με ποιους έπαιξε στον εθνικό ξενοφόντα σου? Να ξεκινήσω από Τουρκομένη. Ο Στέλιος Τουρκομένης. Κρεμίδα. Κρεμίδας, ο Χατζιάνογλου. Ο Χατζιάνογλου σαν εξτρέμ. Ο Κρητικόπουλος. Ο Μιχάλης, ο μεγάλος Κρητικόπουλος. Ο Ελευθεριάδης. Ο Τούντας, ο Χατζιωαννίδης. Ο Χρήστος. Ο Αντωνάτος, ο Λεβεντάκος, ο Χαρτοφύλακας, ο Νικηφοράκης, ο Τσοκαταρίδης. Τη δόξα δράμας είχε έρθει ο Τσοκαταρίδης. Και τώρα ο εθνικός μας, τέλος πάντων. Τι έχουμε εδώ πέρα? Εδώ είναι η πρώτη φωτογραφία των παλεμάχων που ιδρυθήκαν το 1992. Κάνετε εξαιρετικό έργο, το παρακολουθώ. Τα γράφει και ο Γιώργος ο Ζουρίδης εκεί συνέχεια στα αθηναϊκά. Ο Γιώργος σας έχει ιδιαίτερη αγάπη. Αυτή είναι η πρώτη μας ομάδα, η Παλέμαχη το 1992. Αυτή εδώ είναι η τελευταία, το οποίο θέλω να σας πω ειδικά για αυτή την ομάδα. Εγώ την προηγούμενη βέβαια την είδα στο γήπεδο της ΑΕΚ, ναι. Την προηγούμενη φωτογραφία. Ναι, κάναμε πολλά παιχνίδια σε μνήμη κάποιων ποδοσφαιριστών. Σας το δίνει η ΑΕΚ το γήπεδο. Εδώ λοιπόν τι είναι, εδώ βλέπω πολύ κόσμο. Εδώ είναι, έχουμε καθιερώσει εδώ και Μεγάλη Παρασκευή παίζετε εσείς πάντα. Εδώ και 35 χρόνια με τον Αχιλλέα κάτω Αχαρνών που είμαστε γειτόνι, πάντα Μεγάλη Παρασκευή κάνουμε όπως κάνει και ο Ολυμπιακός με την προοδευτική το δικό του το παιχνίδι. Όπως ξέρετε διοργάνωση ήταν αυτή εφέτο. Κύριε, έχεις κι άλλη μια να μου δείξεις? Αυτή εδώ είναι μια φωτογραφία παλαιά από την ΑΕΚ που κάναμε το φιλικό. Θα παρακαλέσω τον κύριο Ρίζο να στη δείξει και αυτή. Όπου είναι ιστορίες. Εδώ πάλι είναι οι παλέμαχοι. Και αυτή εδώ. Ναι. Εδώ είναι και ο Άταλος. Ναι. Και αυτή να τη δείξουμε. Έχουν περάσει βέβαια. Αθρηλικοί βετεράνοι, σε όποια ομάδα να παίζετε, σας τιμώ και σας εκτιμώ και εγώ και όλοι εδώ στο κανάλι. Έχουν περάσει αρκετοί ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν πέσει στην Α' Εθνική οπωσδήποτε. Είναι εξαιρετικός κύριος και ο Στέλιος Σαριδημητρίου, ο πρόεδρος της ενώσεώς σας,
που τον είχαμε εδώ και όλα τα παιδιά που είχαν έρθει στην προηγούμενη εκπομπή. Χάρηκα που είδα τον Αβαγιανέλη, τον Ζαχαρία εδώ. Ο Σταμπασίδης τώρα, τεράστιες προσωπικότητες. Πάμε εδώ στον Άγιο Θωμά. Θέλω να δω τώρα, πνίγομαι να δω αυτή τη φωτογραφία. Άγιο Θωμά, αυτή η φωτογραφία. Εδώ. Πρωταθλητής Αθηνών, αλλά Για τον Χατζιωάννη. Με Παναθηναϊκό, με ΑΕΚ, με Πανιώνο. Τέτοιες Για τον Χατζιωάννη δεν θέλω. Τέτοιες φωτογραφίες είναι και ο Άγιος Θωμάς. Το Μαλάλα. Ο Αυγουδιού μάλλον. Παίξαμε. Λοιπόν, αυτή είναι η ομάδα 31-32 πρωταθλητής Αθηνών. Κοίτα ιστορία τώρα, οι ομάδες αυτές 80 και βάλε χρόνια ιστορία να έχουν. Εκπληκτικό είναι αυτό, εκπληκτικό. Και αυτό είναι από το βιβλίο της Ενώσεως Ποδοσφαιρικών Σωματείων Αθηνών. Κάνει ο κύριος Δημητρίου εκεί πέρα, κάνει πολύ καλή δουλειά. Η παλέμαχη. Η πάνω είναι. Η κάτω. Θα δούμε την κάτω. Ποια παίζουμε εδώ πέρα. Εδώ. Σε ποιο γήπεδο είσαστε. Στο Γουδί είμαστε εδώ. Στο γήπεδο του Γουδίου, έτσι. Στην άκρη Κώσιο Οικονόμου είναι ο Δημήτρης, ο Τάπραντης. Εδώ είναι μια φωτογραφία από τις πρώτες του Αγίου Θωμά, όταν είχε επί ιδρύσεώς της, το 1966. Πρέπει να είναι το 1967 αυτή η συγκεκριμένη φωτογραφία. Με πολύ καλούς παίκτες. Βλέπω όλοι οι παράγοντες γραφάτες. Ναι, γραφάτε. Αυτή είναι η σημερινή ομάδα. Είναι δύο φωτογραφίες. Α είστε τώρα, είμαστε Β, μάλιστα. Πρώτη και αίτητη με 6 παιχνίδια, 6 νίκες και θα ανέβουμε πάλι. Και πολλά παιδιά δικά σας από τις ακαδημίες. Εδώ είναι αυτό που θέλω. Και πάρα πολλά παιδιά, Αντώνια, από τις ακαδημίες. Τα οποία ασχολούνται παιδιά εκεί με το μεράκι, με την τρέλα τη δικιά τους. Χωρίς καμία βοήθεια από πουθενά. Εδώ είναι. Ξαναπάω γιατί θέλω να δω φωτογραφίες από το Πετρούπολης, τον Άρη Αθηνών. Τι έχεις να μου δείξεις εδώ πέρα. Εδώ έχω να σας δείξω μια φωτογραφία του 1963 σε ένα παιχνίδι στο γήπεδο της Λεωφόρου με τον Παναθηναϊκό, 2-2 το παιχνίδι αυτό, το 1963. Αυτό είναι από το υπέροχο ημερολόγιο που έχετε βγάλει. Ναι, είναι ο κύριος Τολάκης εκεί, ο αείμνηστος που βλέπετε με την μπάλα στο κεφάλι, ο ψηλός, όπως τον είπες. Λοιπόν, είναι από το παιχνίδι αυτό. Τον είχα γνωρίσει, ξέρεις, είχαμε... Έτσι ερχόταν σε εκδηλώσεις των βετεράνων του Ολυμπιακού πριν πολλά χρόνια. Τι άλλη εδώ θα δείτε μία άλλη φωτογραφία. Είναι από ένα παιχνίδι κυπέλου Ελλάδος με το Φωστήρα στο γήπεδο του Ταύρου. Που ο Άρης Αθηνών προκρίθηκε 0-1. Τι βλέπω, Γιώργο Δεϊμέζη εδώ. Ο Γιώργος Δεϊμέζης, ο αρχηγός του Φωστήρα και ο αρχηγός μας ο Βασίλης ο Παπαδόπουλος. 0-1 το παιχνίδι αυτό και την άλλη μέρα γράφανε εφημερίδες. Και κερδίσατε το Φωστήρα, το Φωνέα, το Γιγάντο μέσα εκεί. Και γράφανε εφημερίδες, όπως θα δείτε και εδώ, ο φωνεύς των Γιγάντων εφωνεύθη από τον Άρη Πετρούπολης. Ήταν τα σχήματα λόγου των δημοσιογράφων εκεί της εποχής. Εδώ τι είναι. Είναι μια ιστορική φωτογραφία από τους βετεράνους. Θα ήθελα, κύριε Αντώνη... Είστε όλοι από τις πολύ οργανωμένες ομάδες βετεράνων, όλοι σας. Θα ήθελα, επειδή εδώ έχει το υλικό αυτό που υπάρχει στον Άρη, υπάρχει πάρα πολύ υλικό, υπάρχει μεγάλη ιστορία. Και θα ήθελα να κάνω με μία εκπομπή, να καλέσουν αρκετούς από τους βετεράνους να μας πούνε περισσότερα πράγματα από αυτά που γνωρίζω εγώ. Μου βάλατε τώρα καλή ιδέα. Ναι, θα δείτε στο βιβλίο μας. Το βιβλίο σας, έτσι, το λεύκο με αυτό, 80 χρόνια ιστορία. Έχει ακριβώς, μέσα φοβερό φωτογραφικό υλικό. Και φωτογραφικό και ιστορία, το πώς ιδρύθηκε, από ποιους ανθρώπους, πότε. Η σημερινή ομάδα των βετεράνων την έχουμε στη φωτογραφία. Τη σημερινή ομάδα των βετεράνων θα τη δούμε τώρα. Κύριε Αντώνη, είναι σε ένα παιχνίδι με την ΑΕΚ που κάναμε για τη συμπλήρωση 20 χρόνων από την των Παλεμάχων, το Συνδέσμο Παλεμάχων Ποδοσφαιριστών του Άρεως. Λοιπόν, εδώ με τους παλέμαχους της ΑΕΚ, θα δείτε εδώ. Εδώ είναι ο Αποστόλης ο Τόσκας, που τον είχαμε και προπονητή για μεγάλο διάστημα. Τεράστια στον προσωπικότητα ο Λοιπόν, βλέπω έχεις αυτά, εδώ πέρα, έχεις φοβερό υλικό. Θα δείτε εδώ τον Τάσο τον Μητρόπουλο.
Με τον ήταν στον Ολυμπιακό, βέβαια, εδώ πέρα. Ναι. Τον έχουμε εκεί, ναι. Πέρασε από την ομάδα μας. Από τον Άρη πήγε δεν τον ξεχνάμε. Και τον Εθνικό στον Ολυμπιακό. Εδώ με τον Στέλιο Τεσσεραφίδη θα δείτε σε ένα άλλο παιχνίδι με την ΑΕΚ. Θα δούμε και τον σπουδαίο Στέλιο Σεραφίδη, τον είχαμε και σε εκπομπή του, είχα κάνει ένα ωραίο αφιέρωμα. Εδώ θα δείτε τον Μπάμπη τον Σταυρόπουλο σε ένα παιχνίδι με τους βετεράνους του Εγαλαίου. Παιχνίδι και αυτό για φιλανθρωπικό σκοπό, γιατί όπως σας είπα, οι παλέμαχοι ποδοσφαιριστές παίζουν. Για πείτε μου τώρα για το πρωτάθλημα, Στάθη μου, κάθε Δευτέρα 35 ομάδες, οργάνωση, γιατροί, διαιτητές. Για πείτε μας για αυτή την σπουδαία οργάνωση που κάνετε. Λοιπόν, αυτή η οργάνωση καταρχάς πρόκειται για μια εκπληκτική οργάνωση και είναι άξιοι συγχαρητηρίων οι άνθρωποι της διοίκησης, οι οποίοι σε συνεργασία με όλους τους συνδέσμους, τους υπευθύνους των συνδέσμων, μαζευόμαστε μια φορά κάθε 15 με 20 μέρες, συζητάμε, τρώμε, πίνουμε το κρασί μας και παράλληλα λύνουμε και κάποια προβλήματα και οργανώνουμε όσο το δυνατόν καλύτερα αυτό το τουρνουά, το οποίο φιλοδοξούμε να γίνει ένα πανελλήνιο πρωτάθλημα παλεμάχων. Κοίταξε, υπάρχει αντίστοιχο στον Πειραιά. Βεβαίως. Έτσι, με τα παιδιά του Πειραιά και τις ομάδες του Πειραιά. Αλλά την οργάνωση αυτή που έχετε εσείς και τα παιδιά του Πειραιά θέλουμε και μέσα από αυτή την εκπομπή να την περάσουμε να κάνουν και άλλες ομάδες. Ξενοφώντα, βλέπω έχεις και κάποιες άλλες φωτογραφίες να μου δείξεις. Ο στόχος αυτή τη στιγμή των συνδέσμων της Αθήνας είναι να κάνουμε ένα πανελλήνιο σύνδεσμο παλεμάχων ποδοσφαιριστών, βετεράνων ποδοσφαιριστών. Έχει ξεκινήσει Στάθη η προσπάθεια, θέλω να σου πω. Ναι, είναι οι οικονομικές συγκυρίες, οι αποστάσεις, να μαζευτούν οι ομάδες. Είναι η Αθήνα, όπως είναι η Ένωση Αθηνών, έχει το πρωτάθλημα βετεράνων, ο Πειραιάς το δικό του και να συνεχιστεί αυτό το έργο χωρίς, καταλαβαίνεις, αυτό να μπει σε ακριβώς. Οι σκοποί είναι πολλοί και κυρίως είναι φιλανθρωπικοί σκοποί που γίνονται αυτοί οι αγώνες των παλεμάχων. Παίζουμε ναι μεν μεταξύ μας, αλλά ο κάθε σύνδεσμος χωριστά δίνει αγώνες για αγώνες με ξεχωριστό ενδιαφέρον, για παιδιά αναξιοπαθούντα και για οικογένειες οι οποίες υποφέρουν. Λοιπόν, ήμουν προχθές στο φίλο μου τον Άγγελο τον Πισκοπάκη, το θαυμάσιο κομμωτήριο που πήγαινε όλοι οι ποδοσφαιριστές και όχι μόνο εκεί στην Ηλιούπολη και μου έδειξε κάτι φωτογραφίες. Τώρα θα το τρελάνω το ξενοφόντα το Μπουσού. Άγγελε, οι φωτογραφίες που μου έδωσες, έτσι να δει ο κόσμος πώς πεζότανε το ποδόσφαιρο κάποιες εποχές. Εδώ λοιπόν να ήταν ο φίλος μου Άγγελος και βλέπεις τον Κώστα τον Πολυχρονίου κάτω από το παλιό Καραϊσκάκι στην παλιά Εξέδρα να ετοιμάζονται να κάνουν προθέρμανση για να βγουν στο γήπεδο. Ο Ρέστης ο Παυλίδης αριστερά παρακολουθεί και άλλοι συμπαίχτες στο βάθος. Πώς ακριβώς προετοιμαζόντουσαν οι ομάδες κάτω από την Εξέδρα. Σε συγκινεί τώρα που το βλέπεις, κύριε Μπουσού, και έπαιξε στον Εθνικό. Και επειδή μου έδωσε και αυτή, γιατί τη βλέπει τώρα ο Μίμης ο Στεφανάκος. Μίμη μου, καλησπέρα. Είδες ο φίλος σου, την έστειλε τη φωτογραφία, θα την εστείλω αύριο κιόλας. Αυτό το παιδάκι τώρα, το οποίο σήμερα πηγαίνουν ποδοσφαιριστές και τον βλέπουν εκεί. Μιλάμε για 1962-63. Να τον πάλι ο Πιτσιρίκος, μπαίνει στο γήπεδο μέσα, Πολυχρονίου, Αυγητίδης, Παυλίδης πίσω, Σιμαντήρης, Πλέσας, Γρηγοριάδης, Τζίνης, όλοι αυτοί οι απίστευτοι παιχταράδες. Απίστευτα πράγματα. Ωραία, πώς ακριβώς ήταν τα πράγματα και οι συνθήκες κάποτε. Είναι ο λόγος δικός σας να κάνετε μία ακόμη τοποθέτηση για όποιο πράγμα θέλετε, ξεκινώντας από τον φίλο μου τον Μάικ το Βέλα, από τον Άγιο Θωμά. Εδώ εκεί που θέλω να πω, Αντώνη, είναι λίγο πιο πολύ για τις δημαρχίες στην κάθε γειτονιά. Λικάκι, λίγο βοήθεια. Δεν υπάρχει καμία. Τώρα το παραμύθι αυτό, εντάξει, δεν είναι παραμύθι, αλλά μπορούν να βοηθήσουν λιγάκι άμα θέλουν. Τώρα